λίγο κοινό. Όπα. Και λίγο έτσι κάτω. Πάλι builder ρε φίλε. Πάμε στα μάξι. Πάμε Η καλύτερη ίση, η καλύτερη λίγο ίση. δικέφαλο, ναι. Ναι ρε φίλε. Έτσι. Έλα. Relax. Περίμενα να το γυρίσω. Πλάτη. Είναι άρρωστος, είναι builder. Πλάτη Κωστάκη, Λίγο πλάτη. Δώσε κότσι. Relax. Κότσι. Για το κοινό σου. Δεν ρωτιάμα το Ένα μικρό τους τρέλανες όλοι. Πάμε λίγο πόδι. πόδι ρε μαλάκα, πόδι, δεν έκανες πόδι. Βγάλε πόδι. Για το κοινό και μόνο. Πού σε χάρη, σήκω και εσύ ρε μαλάκα.